Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν... λοιπόν, σήμερα θα ανατινάξουμε αυτό εδώ. 35.840 τουβλάκια με TNT. Αλλά βάζουν εδώ τα παιδιά και άλλα λένε. Ωραία, λοιπόν, το έχετε το lever. Το βάλατε μπροστά το lever. Ναι, ένα level μέσα στα redstone. Το έβαλες. Δεν έχει σημασία ρε εσύ. Lever τα έχεις βάλει. Ωραία, έτσι, ωραίος. Έτσι, εκεί. Περίμενε. Θα σου πω εγώ πότε θα το βαρέσεις, οκ. Βάρα το. Έκανε μπαμ. Αρχίζει. Ναι, λαγκάρει λίγο. Πω γίνεται εδώ πέρα. Πω. Ωρε λάγκρε πούστε. Πολύ λάγκρε λέω. Όχι ακόμα. Έχω και άλλο. Εγώ δεν βλέπω ρε εσείς τι γίνεται. Εμένα έχει μπαγκάρει. Οχ. Κι εγώ πάρα πολύ σιγά σιγά. Έλα. Ντρέπεται μάλλον. Έλα. Ωραία, δίπλα μου ακριβώς σκάγαν όλα έτσι. Κοίτα εδώ. Δεν έχεις κάπου. Όχι. Έχει ακόμα μπαγκαρισμένος. Περιβροχή. Κοίτα εδώ. Εγώ βλέπω συνέχεια κάτι ανατινάξει συνέχεια. Φαντάζομαι έχει πάθει.